Εδώ και αρκετά χρόνια έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία με την Ελληνογερμανική Συνέλευση. Πρόκειται για έναν φορέα ο οποίος έχει αναπτύξει πάρα πολύ σημαντικές πρωτοβουλίες στο πλαίσιο της αμοιβαίας εξωστρέφειας. Εμείς έχουμε συνεργασία με μετρήσιμα αποτελέσματα, καθώς και εμείς ως αποστολή έχουμε πάει από το Δήμο Αργιθέας φιλοξενούμενοι στην Γερμανία και για πρώτη φορά στην ιστορία του μικρού, δυσπρόσιτου και απομακρυσμένου ορεινού μας Δήμου ήρθαν δήμαρχοι από το εξωτερικό και συγκεκριμένα από τη Γερμανία μέσω της Ελληνογερμανικής Συνέλευσης πριν από μόλις λίγες εβδομάδες και απόλαυσαν την παραδοσιακή ελληνική και ιδιαίτερα αργιθεάτικη φιλοξενία. Ευελπιστούμε ότι θα έχουμε ακόμα πιο δυναμικές συνεργασίες στο ίδιο μήκος κύματος και οι δύο πλευρές έχουμε εξαιρετικά στελέχη και θεωρώ ότι στο πλαίσιο αυτό μπορούμε να επενδύσουμε εντός εισαγωγικών στην καλή φιλία, να ανταλλάξουμε καλές πρακτικές, να αποκτήσουμε τεχνογνωσία, να δούμε τα θετικά ο ένας από τον άλλον, όπως ήδη έχουμε ξεκινήσει και να συνεχίσουμε με ακόμα μεγαλύτερο δυναμισμό αυτή την εξαιρετική ως τώρα συνεργασία. Η πλατφόρμα συνεργασίας είναι πάρα πολύ σημαντική, διότι αποδεικνύεται στην πράξη ότι η ισχύς εν τη ενώση, που είναι το αρχαίο ελληνικό ρητό, δηλαδή ότι όταν ενώνουμε δυνάμεις πετυχαίνουμε σοβαρά αποτελέσματα. Ειδικά μέσα από αυτή την πλατφόρμα των απευθείας συνεργασιών μεταξύ των δήμων, φέρνει τους φορείς τοπικής αυτοδιοίκησης ακόμα πιο κοντά και εν τέλει τις ίδιες τοπικές κοινωνίες και τους ίδιους πολίτες.